Hello guys! Σήμερα θα σας ξαναγήσω. Πρώτον με λένε Ζωή Πω συνέχεια το μπερδεύω. Είναι το δεύτερο μου όνομα το Ζωή. Με λένε Άλεξ Κακουριώτα. Λοιπόν, σήμερα θα σας ξαναγήσω σε ένα μέρος. Πάντως αυτό θα σας το ξαναγήσω την άλλη μέρα. Τώρα θα σας ξαναγήσω αυτό το σπίτι και αυτό το άλλο σπίτι. Μόνο αυτά τα δύο. Λοιπόν, αυτό είναι το τροχόσπιτό μου εκεί πέρα. Το βλέπετε. Ωραία, η πισίνα μου, το πικνίκ μου, οι κούνιες μου, η τσουλίτρα μου. Εκεί κάθεσαι. Και πάμε μέσα. Εδώ είναι η κουζίνα. Θα βάλω μάγειρα αργότερα. Εδώ είναι ο καναπές μαζί και ξέρετε τώρα. Λοιπόν, εδώ είναι για τις γάτες μου. Όπως ακούγεται είναι μια φίλη μου Βόλτα. Λοιπόν, αυτή είναι η μπανιέρα. Ανοίγει, κλείνει και βγάζει νερό. Τέλειο, έτσι. Κλείνει και ανοίγει η πόρτα. Εκεί η τουαλέτα και τα ρόλια. Ας βγούμε έξω και πάμε στο δωμάτιό μου. Βουαλά! Ποιος το κάνει αυτό? Κανείς. Λοιπόν, εδώ είναι το δωμάτιό μου. Όταν ξυπνάω να βλέπω θέα. Εδώ είναι η αλλαξιά μου για να αλλάζω. Εδώ είναι το κουτσό μου, εδώ για να μιλάω με τις φίλες μου. Και ενώνεται με ένα άλλο σπίτι της κολλητής μου. Απλώς δεν είναι σε σύνδεση γι' αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι το δωμάτιό της, το σπίτι της. Και ξέρετε. Εδώ η Αλεξιά της, η τουλάπα της και το κρεβάτι. Α, και αυτό είναι το σκυλί της. Η Λίλη. Πάμε κάτω. Εδώ είναι η TV. Κουζίνα όπως βλέπετε και τραπεζαρία. Εδώ είναι το μπάνιο. Δεν πειράζει. Θα βάλω φώτα. Ναι, και ας πάμε στη 3D. Κούλα. Εδώ είναι το δωμάτιο των γονιών της. Και από εδώ βγαίνουμε. Χάλασε! Δεν πειράζει, θα το φτιάξω πιο μετά. Ή σαβάνι γυμνά. Αχα, είναι καλύτερα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο guys. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν λίγο σύντομο επειδή λίγο βαριέμαι. Λοιπόν, ναι. Guys, θα φτιάξω και άλλα βίντεο και ελπίζω να σας αρέσουν. Κάντε μου ένα like και bye! Hello guys! Σήμερα θα σας ξαναγήσω. Πρώτον με λένε Ζωή Πω συνέχεια το μπερδεύω. Είναι το δεύτερο μου όνομα το Ζωή. Με λένε Άλεξ Κακουριώτα.
Λοιπόν, σήμερα θα σας ξεναγήσω σε ένα μέρος. Πάντως αυτό θα σας το ξεναγήσω την άλλη μέρα. Τώρα θα σας ξεναγήσω αυτό το σπίτι και αυτό το άλλο σπίτι. Μόνο αυτά τα δύο. Λοιπόν, αυτό είναι το τροχό σπιτό μου εκεί πέρα. Το βλέπετε. Ωραία, η πισίνα μου, το πικνίκ μου, οι κούνιες μου, η τσουλίτρα μου. Εκεί κάθεσαι. Και πάμε μέσα. Εδώ είναι η κουζίνα. Θα βάλω μάγειρα αργότερα. Εδώ είναι ο καναπές μαζί και ξέρετε τώρα. Λοιπόν, εδώ είναι για τις γάτες μου. Τους έχω πάει με μια φίλη μου βόλτα. Λοιπόν, αυτή είναι η μπανιέρα. Ανοίγει, κλείνει και βγάζει νερό. Τέλειο, έτσι. Κλείνει και ανοίγει η πόρτα. Εκεί η τουαλέτα και πλαρόλια. Ας βγούμε έξω και πάμε στο δωμάτιό μου. Βουαλά! Ποιος το κάνει αυτό? Κανείς. Λοιπόν, εδώ είναι το δωμάτιό μου. Όταν ξυπνάω να βλέπω θέα. Εδώ είναι η αλλαξιά μου για να αλλάζω. Εδώ είναι το κουτσό μου, εδώ για να μιλάω με τις φίλες μου. Και ενώνεται με ένα άλλο σπίτι της κολλητής μου. Απλώς δεν είναι σε σύνδεση γι' αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι το δωμάτιό της, το σπίτι της. Και ξέρετε. Εδώ η αλλαξιά της, η τουλάπα της και το κρεβάτι. Α, και αυτό είναι το σκυλί της. Η Λίλη. Πάμε κάτω. Εδώ είναι η TV. Κουζίνα, όπως βλέπετε, και τραπεζαρία. Εδώ είναι το μπάνιο. Δεν πειράζει. Θα βάλω φώτα. Ναι, πολύ. Και ας πάμε στη 3D. Κούλα. Εδώ είναι το δωμάτιο των γονιών της. Και από εδώ βγαίνουμε. Χάλασε! Δεν πειράζει, θα το φτιάξω πιο μετά. Ή θα βάλω γυαλιά. Αχα, είναι καλύτερα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, guys. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν λίγο σύντομο επειδή λίγο βαριέμαι. Λοιπόν, ναι. Guys, θα φτιάξω και άλλα βίντεο και ελπίζω να σας αρέσουν. Κάντε μου ένα like και bye!